μετά τα 50 κάτι αλλάζει μέσα μας. Όχι από αδυναμία, από σοφία. Χρόνια εμπειριών, λαθών, απολειών, νικών μας μαθαίνουν να ζούμε αλλιώς. 1. Σταματάς να προσποιείσαι. Κάπου μετά τα 50, κουράζεσαι. Όχι σωματικά, ψυχικά. Κουράζεσαι να φοράς μάσκες. Να λες ναι όταν θέλεις να πεις όχι. Να είσαι αυτό που περιμένουν οι άλλοι. Ξαφνικά, καταλαβαίνεις ότι ο σεβασμός που κερδίζεις χωρίς να είσαι ο εαυτός σου δεν είναι πραγματικός. Και η ζωή είναι πολύ μικρή για ψεύτικες εκδοχές του εαυτού σου. 2. Ξαναχτίζεις τον εαυτό σου. Η ζωή μετά τα 50 δεν ζητά την άδεια μας για να αλλάξει. Καριέρες, σχέσεις, σώμα, ρυθμός, όλα μεταμορφώνονται. Κάποτε παλεύαμε να κρατηθούμε στο ποιοι ήμασταν. Τώρα καταλαβαίνουμε ότι η πραγματική δύναμη είναι να επιτρέπεις στον εαυτό σου να γίνει κάτι καλύτερο. Όχι κάποιος άλλος. Μια πιο αληθινή εκδοχή του εαυτού σου. 3. Δεν θεωρείς την κακή υγεία φυσιολογική. Δεν είμαστε 20 και αυτό δεν είναι πρόβλημα. Πρόβλημα είναι να φερόμαστε σαν να είμαστε 20. Πολλοί λένε έτσι είναι η ηλικία. Όχι. Έτσι είναι οι συνήθειες. Όσοι πάνε μπροστά μετά τα 50 δεν γίνονται φανατικοί της γυμναστικής. Απλά κινούνται, τρώνε λίγο καλύτερα, προσέχουν το σώμα τους πριν τους το ζητήσει με πόνο. 4. Αναλαμβάνεις ευθύνη, χωρίς να τιμωρείς τον εαυτό σου. Όλοι κάναμε λάθη. Όλοι πληγώσαμε και πληγωθήκαμε. Αλλά όσοι προχωρούν δεν κουβαλούν τις ενοχές τους σαν βαρύδια. Λένε ναι, το έκανα. Έμαθα. Συνεχίζω. Η ευθύνη σε ελευθερώνει. Η αυτοτιμωρία σε φυλακίζει. 5. Δεν περιμένεις πια η ζωή να αλλάξει μόνη της. Κάποια στιγμή συνειδητοποιείς. Αν περιμένεις, θα περιμένεις για πάντα. Η ζωή δεν σε σώζει από μόνη της. Δεν σου χρωστάει τίποτα. Όμως οι αποφάσεις σου μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Ακόμα και μία μικρή κίνηση σήμερα μπορεί να γυρίσει το τιμόνι της ζωής σου. 6. Ξέρεις τι έχει αξία και δεν το συμβιβάζεις πια. Μετά από μισό αιώνα ζωής, οι προτεραιότητες ξεκαθαρίζουν. Δεν θες πια να εντυπωσιάσεις κανέναν. Δεν κυνηγάς στόχους που δεν σε εκφράζουν. Λες όχι πολύ πιο εύκολα. Γιατί έχεις βρει το γιατί σου. Και όταν ξέρεις τι έχει νόημα, όλα τα υπόλοιπα μπαίνουν στη θέση τους. 7. Μαθαίνεις να προσαρμόζεσαι. Οι άνθρωποι που μένουν πίσω είναι αυτοί που παλεύουν να γυρίσουν τον χρόνο πίσω. Αλλά όσοι ανθίζουν μετά τα 50 έχουν μια άλλη σοφία, δεν προσπαθούν να αλλάξουν τη ζωή. Μαθαίνουν να αλλάζουν μαζί της. Προσαρμογή δεν είναι αδυναμία, είναι ελευθερία. Όσο πιο ευέλικτος είσαι, τόσο πιο δύσκολα σε σπάει η ζωή. Αν αυτές οι αλήθειες σε άγγιξαν, κάνε εγγραφή στο νέο μας κανάλι, γιατί εδώ στο 50+, θέλουμε να χτίσουμε μια κοινότητα ανθρώπων που δεν τελείωσαν, αλλά που μόλις αρχίζουν.